χαρώ εγώ ξυπόλυτη οικογένεια. Γεια σου πατέρα μου. Γεια σου άντρα της μάνας μου. Γεια σου παιδί της γιαγιάς μου. Οπα. Στίβς. Ωραία θα πεθάνω από καπρίτσο. Ωραία θα πεθάνω, μαχαίρια. Περούνια. Τάλια. Πάει πουθενά. Όλος ο λόχος, όλο το ξυπόλυτο τάγμα, όλη η πυροβολαρχία. Ευρώς, πυρ, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1. Άντρες, μεταβολή μάρς. Μεταβιολή, όχι μεταμπουζούι. Ψηλά το κεφάλι. Λίγο ψηλότερα. Ψηλότερα ακόμη. Ψηλότερα, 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 ψηλότερα. Στραβωμάρα ρε, σκοτείλα πάνω. Θα ακούσει εκεί. Άντρες. Αν, 1, 2, μπράβο. Άλλο. Άλλο. Άλλο μωρέ. Άντρε. Κιτς. Τι έπαθες εσύ ρε πάλι. Μπερδεύτηκε η γραβάτα με το σόβρακο. Καπάμε. Μπερδεύτηκε η γραβάτα με το σόβρακο πάλι. Δεν μου λες παιδί μου κολλητήρι. Ορίστε καλέ μπαμπά. Για πες μου αν έχεις δει κάποιο άγριο ζώο. Μπαμπά μου, βεβαίως και έχω δει ένα άγριο ζώο, έχω δει λιοντάρι. Πού το έχεις δει? Το έχω δει στο ζωολογικό κήπο. Για πες μου συμμορώ, που έχεις δει ένα άγριο ζώο? Έχω δει ελέφαντα. Πού το έχεις δει? Στο τσίκρο. Ποιο τσίκρο μωρέ, στο τσίρκο. Ρώτα μένα ρε. Για να σε ρωτήσω και σένα ρε. Έχεις δει εσύ πουθενά άγριο ζώο και τι? Έχω δει αρκούδα. Μωρέ μπράβο. Πού την έχεις δει την αρκούδα ρε? Στο σπίτι. Έχουμε εμείς στο σπίτι αρκούδα ρε. Εσύ κάθε πρωί που σε ξυπνάει η μάνα, δεν της λες με έφαγες αρκούδα. Αν είχα δεις από εδώ πέρα ρε. Μαρτυράς τα οικογενειακά μας τους έξω. Δεν μου λες κολλητήρι. Για πες μου ένα ζώο με 2 πόδια. Ένα ζώο με 2 πόδια μπαμπά μου είναι η κότρα. Ρώτα μένα ρε. Λύσαξε σήμερα ρε. Θα σε ρωτήσω. Για πες μου εσύ κοπρίτη ένα ζώο με 4 πόδια. Ένα ζώο με 4 ποδιά. Ναι. Όλο τα δύσκολα ρωτά εμένα. Λέγε ρε. Ένα ζώο με 2 πόδια τι είναι? Τώρα δεν το είπα αδερφός σου. Ένα ζώο με 2 πόδια είναι η κότα. Εγώ τι θες να πω? Ένα ζώο με 4 πόδια. Α, το βρήκα. Τι? 2 κότες μαζί. Αναγραφείς από εδώ πέρα ρε. Για πες μου πάλι κολλητήρι. Ένα ζώο να κατοικεί στο νερό. Ένα ζώο να κατοικεί στο νερό μπαμπά μου είναι ο καρχαρίας. Μπράβο. Για πες μου εσύ μικρέ μου. Ένα ζώο να κατοικεί στο νερό. Η βανίλια. Ποια βανίλια ρε. Ποια βανίλια? Για πες μου και εσύ κοπρίτη. Ένα ζώο να κατοικεί στο νερό. Το υποβρύχιο. Αναγραφείς από εδώ πέρα ρε. Με κάνατε ρεζίλι και σήμερα. Άντε. Περάστε μέσα να φάμε και το φαΐ. Τι φάει έχουμε πατερά? Τι φαΐ έχουμε παπακό? Πατσαβούρες λαδορίγανοι γιαχνοί και κάτσες γεμιστές με φορδούκλια στις φάβες. Περάστε.
κακή, σαρακιά την δανείζει μες στο μαγειριό. Βρε αστάνα να Πες το, Χατζηβάτη, πες το. Κυριακή τη ρωτά, απ' τα χέρια ρημωκά. Καλημέρα σας. Τι κάνετε κύριε Ταχύρ? Καλώς σε βρήκα, Χατζηβάτη. Τι γίνεσαι? Τι να γίνομαι, ας τα λέμε καλά. Εσείς τα νέα σας? Άσε με βρε Χατζηβάτη. Μετά το θάνατο του γέρου Ζαρκαζή, Αυτού του χρυσού ανθρώπου, η πολιτεία μας του είναι ευγνώμων για όλα τα καλά που έκανε. μη το λες Χατζηβάτη. Γιατί? Χατζηβάτη, από τη στιγμή που επέθανε ο γέρος Ζαρκαζής, πολλοί ανθρώποι, λόγω ότι τους είχε προσλάβει στα χωράφια, μείνανε άνεργοι. Και πέρα από αυτό, στους οφειλέτες που χρώσταγε τα μεροκάματά τους, Ναι. πάνε Χατζηβάτη πέρα δόθε κάτω στα καφενεία, σε όλους τους μασχαλάδες και πιάνουν το όνομα του βεζίρι μας στο στόμα τους, ότι λέει τους χρώσταγε και δεν τους πλήρωσε ποτέ. Μα γιατί να το κάνουν αυτό? Χατζηβάτη, δεν μπορώ να καταλάβω. Και με έστειλε ο πολυχρονεμένος μας ο Πασάς να σε βρω και να σου πω να πας να αντελαλήσεις ότι όποιος του εχρώσταγε ο γέρος Ζαρκαζής χρήματα, να πάει στον βεζίρι και να τα πάρει. Να τρέξω να πάω να σας κάνω το θέλημά σας. Πρόσεχε. Εκείνος όμως που θα έρθει για να ξεγελάσει το σεράι και να πάρει χρήματα χωρίς να έχει δουλέψει, η ποινή του θα είναι θάνατος. Μα θα είναι Ναι, Χατζηβάτη, διότι δεν γίνεται να εκμεταλλευτούν τη μνήμη του συγχωρεμένου του Ζαρκαζή Πασά. Μάλιστα. Να τρέξω. Στο καλό, Χατζηβάτη, πάρε και κάποιον φίλο σου άμα θες να σε βοηθήσει και έλα μετά από το σεράι να σε πληρώσω. Μάλιστα. Στο καλό να πάτε. Στο καλό. Πέτρα να μην βρεθεί να σκοντάψετε. Ευχαριστώ, Χατζηβάτη. Πατρομάρα να πουρθεί. Ευχή δίνω κατάρα, πάει μετά κατευθείαν. Για να πάω να τελαλήσω, αλλά εδώ πέρα είναι το σπίτι του Καραγιώζη. Κάθε φορά που τελαλώ λέω το μυριολογό και έρχεται και με χτυπάει. Για να πάω να τον ερωτήσω, να πάμε να τελαλήσουμε μαζί. Για να χτυπήσω. Καραγιώζη! Καραγιώζη! Ποιος είναι δεματογονιός του πρωί-πρωί μεσημεριάτικα την ώρα που δεικνώνει η μανούλα μου? Καραγιώζη! Τι δεν καταδάρει? Τι έπαθες? Άρα με καταδάρει στην τύχη μου. Τι έπαθες ματάκια μου? Άσε με ρε κατσατσάρι. Είχα μια κότα κλώσσα. Ναι. Και έτσι όπως έκλωδε καμιά 60 αυγά χατζατσάρι, την επόμενη μέρα την έπιασε ο σκολικοειδίτης. Σκολικοειδίτης? Ναι, σκολικοειδίτης. Παίρνω το 100, μου λέει δεν μπορεί. Παίρνω το 200, τους λέω να έρθω κι εγώ να γίνουμε 201 και εκείνοι δεν μπορούνε. Και τι έγινε? Εφώναξα ασθενοφόρο, ήρθε, πήρα το 186, την πήγαμε στο νοσοκομείο, της κάναμε εγχείρηση και πάνω στην εγχείρηση κατσατσάρι εψόφισε. Και τώρα γιατί δεν μπορεί να βγεις έξω? Δεν σου είπα έκανε καμιά 60 αυγά. Και πού κολλάει αυτό? Κάθομαι εγώ και τα κλώθω για να μπα χαμένα. Βρε, έβγα έξω. Κάτσε αλλάζουμε βάρια. Γυναίκα, έλα τα κλώσει εσύ. Ρε ζούδιο μου, άπλασμα κατάπλασμα. Διπλότυπο της κατεγαριάς των Παρισίων, της Βουδαπέστης και της Βαρκελόνης. Τι έρχεσαι πρωί-πρωί έξω από το σπίτι μου και γκαρίζεις? Καραγιώζη μου, εγώ για καλό ήρθα. Τι καλό? Σου βρήκα δουλειά. Τι δουλειά? Μου είπε ο Πασάς, ο Ταχύρ, Ναι. ότι επειδή πέθανε ο γέρος Ζαρκαζής. Ο γέρο Χαλαβαζής. Ποιο γέρο Χαλαβαζής? Ο γέρος Ζαρκαζής, ο πατέρας του πολυχρονεμένου μας του Πασά. Ναι, και τι έγινε? Και Καραγιώζη μου,
επειδή κάτω στους μαγαλάδες και στα καφενεία όλοι σχολιάζουν ότι δεν τους πλήρωσε. Δεν τους πλήρωσε. Γιατί? Αφού πέθανε, δεν πρόλαβε. Και μείναν απλήρωτοι ανθρώποι. Ναι. Τώρα θα δεις. Ρε! Γιατί δεν τους πλήρωσε? Ρε είσαι τρελός. Ξέρεις τι κάνεις? Τι κάνω? Καραγκιόζη μου, αυτό είναι βλαστημία. Θα σε πιάσουνε Καραγκιόζη μου, θα σε σκοτώσουν. Θα με σκοτώσουνε. Ναι. Και Χατζατζάρη δεν τους πλήρωσε Και με έβαλε Καραγκιόζη να πάμε να αντελαλήσουμε και να πούμε ότι όποιος έχει μείνει απλήρωτος και θέλει να πάει να πληρωθεί, να πάει στο Σεράι για να πληρωθεί. Όποιος όμως δεν έχει δουλέψει και πάει για να κοροϊδέψει το Σεράι, η ποινή του θα είναι θάνατος. Δηλαδή εμείς δεν μπορούμε να πάμε. Όχι. Τι σου λέω. Θα μας σκοτώσουν άμα πάμε. Δεν βαριέσαι. Και τι πρέπει να πούμε? Αυτά που σου είπα. Φωνή έχεις? Τι πως μιλάμε τώρα? Βρε φωνή για ντελάλημα έχεις? Έχω. Για κάνε α. Ουα! Όχι βρε. Να μας κάψει και τα ηχεία. Θέλει ψηλά. Ντελικασιόν. Πού κάθεται? Ποιο? Κύριε με το καλσόν. Ποιο καλσόν βρε τρομάρα να σου έρθει. Ντελικασιόν. Όσο μπορείς ψηλότερα και χαμηλότερα. Για κάνε α. Α! Πιο ψηλά. Α! Πιο ψηλά. Α! Πιο ψηλά. Λίγο ακόμη. Τι κάνει βρε πάλαβε. Τέλος πάντων. Εγώ πάω από εκεί και πήγαινε εσύ προς το Σεράι. Δεν θα είσαι με τα καλά σου για να φάω το στυλιάρι. Όχι. Πάω εγώ από εκεί και συναντιόμαστε πάλι εδώ πέρα για να μοιράσουμε τα λεφτά. Ωραία. Άντε τράβα. Πάω. Για να πάω να δω. Πώς... ρε, το ξέχασα. Πώς το είπες το πρώτο μωρέ? Ρε, το πρώτο τα ξέχασα, τα τελευταία τα λησμόνησα και στη μέση δεν τα θυμάμαι. Για να πάω να δω εδώ πέρα. Ακούσατε ρε! Κι όσοι δεν ακούσατε ανοίχτε τα αυτιά σας να ακούσετε. Είπε ο Μπαρμπαπατσάς στον Αυγολέμονο 30 επί 30, 6 επί 2 ταραμάς της Λύσσας. Ακούσατε! Καράβι έφυγε από τη Λαμία, πάει για τη Θήβα και έχει μέσα σαρδέλες αλμυρές κι όποιος τις φάει. Κι όποιος τις φάει, κι όποιος τις φάει. Τι είναι αυτό, το καράβι μάλλον που έφυγε. Το κατάρτι, τα πανιά. Να κι όλος δρόμος. Πολλά ωραία. Κάτσε Μπαρμπατζουρβένακα. Τι σημαίνει? Πολλά που να κάνεις παντάρες λαβαντούρια κάτω από το Σεράι. Εγώ Μπαρμπατζουρβένακα. Δε λαλώ. Που να κάνει πολλά λαλαλα. Ναι, με έβαλε τέτοιος ο πατσάς. Πολλά ωραία. Που επειδή είσαι εσύ ωραία. Που να μην σε σβαρνάω σήμερα. Να είχε τα κέφια του σήμερα, την γλίτωσα. Που από άλλη φορά όμως. Που ξέρεις πως θα το τρως το ξυλό. Πώς θα το τρώω το ξυλό? Πολλά έτσι. Τάσου μωρέ! Πολλά ωραία. Σουμνιώτησα, πότε θα πας στην Πάτρα. Φασόλια θα ρίξω στο γυαλό, σουμνιώτησα για να έρθω να τα φάω. Πολλά ωραία κουτσκό, και εσύ κουτσικό ρε. Εγώ έχω βγάλει το πινιαγωγείο. Πολλά ωραία, που να σε βάλω κάτω, που να σε πατάω. Ποιο θα πατήσω. Πολλά ωραία, που πάρ' το πρώτο. Οπα, τι κάνεις μωρικό μότρια τρουκαλού. Πολλά ωραία που κούσκω, πολλά βαϊ. Άντε από εδώ πέρα, μικρό παιδάκι θα τα βάλεις με μένα. Ωρε μανούλα μου, για να πω από εκεί. Ακούσατε! Βρε, από εδώ ντελάλησα εγώ. Και εγώ ντελάλησα απ' την άλλη. Έλα από εδώ βρε. Έλα από εδώ. Τι να κάνουμε τώρα Χατζατζάρη? Θα ανέβω πάνω να πληρωθώ. Πάμε πάνω. Γιατί? Δεν πάω εγώ εκεί πάνω ρε. Γιατί? Πόσα σκαλιά έχει? 42.
Εγώ τα ανεβαίνω πάντα, τα κατεβαίνω 2. Γιατί δεν προλαβαίνω να μετρήσω παραπάνω, έχω πέσει ήδη πιο κάτω. Καλά. Τι να σου πω, βρε, εσύ δεν είσαι κύριος. Εγώ κάθε φορά που πηγαίνω, περάστε κύριε Χατζηβάτη, τι θα πιείτε κύριε Χατζηβάτη, καθίστε κύριε Χατζηβάτη. Για να σε δω. Πάω. Πάτε κάτω ρε, πάει. Καλώς τον κύριο Χατζηβάτη. Τι θα πάρετε κύριε Χατζηβάτη, να σας κεράσουμε ένα στυλιάκι κύριε Χατζηβάτη. Μα κακό χρόνο να έχεις. Δεν με ήξερε βρε, αυτός ήταν καινούριος. Ναι, και εμένα κάθε φορά που πηγαίνω καινούριος είναι, γι' αυτό με βαράνε συνέχεια. Άντα καθίστε. Περίμενε εδώ. Κύριε Ταχύρ. Κύριε Ταχύρ. Καλώς τον Χατζηβάτη. Εντελάρισα. Α, πολύ ωραία. Πέρασε εδώ πέρα. Πάρε εδώ πέρα 200 λίρες και πήγαινε στο καλό. Σας ευχαριστώ πολύ. Τι κάνεις εκεί βρε, σηκώ πάνω στο μνήμα. Τα πήρες τα λεφτά. Τα πήρα. Έλα να τα μοιράσω. Φέρτε εδώ τα μοιρασώ. Που έχω βγάλει και 2 πανεπιστήμια. 2 πανεπιστήμια. Βέβαια. Πώς θα προλάβαινες βρε Καραγιός. Είχα ποδήλατο ρε και πήγαινα και πούλαγα πασαντέμπο στα διαλύματα. Άντα καθίστε. Πέσε κάτω, γονάτισε. Θες να τα μοιράσουμε χατζατζάρι σαν Θεός ή σαν άνθρωπος? Σαν Θεός. Α, ο Θεός σ' άλλους δίνει πολλά, σ' άλλους δίνει λίγα. Όχι. Θα τα δώσεις σαν άνθρωπος. Ο άνθρωπος τα κρατάει για τον εαυτό του. Ας τον τα μοιράζουμε καθόλου που αφήγω. Έλα εδώ βρε. Έλα εδώ. Γονάτισε κάτω. Έχουμε και λέμε. Ναι. Και αφού λέμε θα έχουμε. Ωραία. Γιατί αν δεν είχαμε δεν θα λέγαμε. Μπράβο. 0 το 0 πάει. 0. 0 συν το 0 80. Γιατί πήρες 80. Για μένα έχει συν μέσα. Για σένα δεν έχει. Παρακάτω. Δικά μου, δικά σου, δικά μου. Δικά σου, δικά μου, δικά σου, δικά μου. Νούλα επί νούλα, νούλα. Ο Καραγιώσης τα παίρνει όλα. Βρε, τι έκανες εκεί πέρα. Τι έκανε? Εγώ πήρα μόνο 2 λίρες. Αυτά βγάλουμε λογαριασμούς, αυτά πήρες. Τα δικά μου δεν είναι σωστά. Δεν είναι σωστά. Γιατί? Γιατί Καραγιός μου, 100 εγώ και 100 εσύ μας κάνει 200. Πώς πήρες εσύ τώρα ρε? Εγώ πήρα 2. Εγώ 198. 198 και 2 πόσο μας κάνει 200. Ας το κορυδέψουμε νομίζεις. Να χαθείς από εδώ πέρα. Τρως το ψωμάκι στο παιδιό μου. Θα φτύσει κι άλλο. Γιατί? Για να δω πότε θα κάνω μπάνι. Να χαθείς από εδώ πέρα. Παλιός κοιμομούρι. Ευτυχώς που με έφτυσες ρε, δεν είχα κάνει μπάνιο. Να κρατήσω από εδώ πέρα. Μωρέ λες, να έρθει πολύς εδώ πέρα κόσμο να πάρει λεφτά. Να πάω κι εγώ. Τι να κάνω. Θα δούμε. Φωτιά θα βάλω μόνος μου, αμάν. Να κάψω το κορμί μου, αμάν. Γέρμα γεράματα. Τι είναι αυτός εδώ πέρα μωρέ? Γερό. Γεράνια στα μάτια σου. Τι είναι αυτό? Κύριε. Κεριά και λιβάνια. Τι είναι τούτος εδώ μωρέ? Κύριε παιδί. Πριέ. Καλώς στο τζάνο μου. Καλώς στο μελιτζάνο μου. Τι κάνεις εδώ πέρα ρε? Ήρθα παιδάκι μου να πληρωθώ. Να πληρωθείς. Ναι, μου χρώσταγε ο γέρος Αρκαζής. Σου χρώσταγε. Βέβαια, Τι δουλειά έκανες? ήμουνα στα χωράφια.
Στα χωράφια ήσουνα. Και πώς δεν σε είχα δει ρε παιδί. Γιατί δούλευα κι εγώ χρόνια στο Γέρο Ζαρκαζή. Χρόνια. Έλα βρε Τζάντο να πληρωθείς κι εσύ. Μα δεν πάω. Να σου πω, θα κοιτάξουν τίποτα χαρτιά. Δεν ξέρω. Δεν πας να δεις, να μου πεις και εμένα να πω να πληρωθώ. Να πάω. Για να πάω τώρα. Για κάτσε να φύγω. Χτύπα. Να χτυπήσω. Χτύπα ρε. Ξαναχτύπα. Πάλι. Ξαναχτύπα ρε. Ξαναχτύπα. Πάλι. Ξαναχτύπα ρε που σου λέω. Δεν πάω. Τώρα πάω εγώ. Κοίτα να δεις τώρα πώς ανοίγουν. Ανοίχτε ρε! Δερβαίναγα, Πέρα μπροστά. πήγαινε να δεις ποιος χτυπάει έτσι την πόρτα. Πότε βάει, ωραία. Πολύ ωραία γερό, πως είναι σβαρνάς πότσι το πόρτα. Όχι εγώ βρε. Αυτός ο κακομότρης εδώ πέρα. Πολύ ωραία κουρναγιός πρέπει Τι θε ρε. Άκουσε εκεί πέρα. Πότε ωραία γερό, ποτήχα λέμε εδώ πέρα. Ήρθα παιδί μου να πληρωθώ. Μου χρωστάει ο γέρος Ζαρκαζής. Πότε που καρτεράτο ρε. Πού είσαι γέρο. Τι είναι. Πάω εγώ από εκεί πέρα. Όταν τελειώσει θα έρθω να σε βρω. Ναι. Κάτσε μην πάω καμιά δέσποτη. Για να κατέβω. Σας προσκυνώ βεζίρι μου. Σήκω πάνω γέρο. Τι σημαίνει, τι ζητάς εδώ πέρα. Ήρθα παιδί μου να πληρωθώ. Γιατί Διότι ο πατέρας σας ο συγχωρημένος, ο γέρος Ζαρκαζής, μου χρώσταγε κάτι λεφτά. σου χρώσταγε. Βέβαια. Τι σου χρώσταγε. Εγώ πασά μου δούλευα στα χωράφια του γέρος Ζαρκαζή. Και πόσα μεροκάματα σου χρώσταγε. Μου χρώσταγε 12 μεροκάματα. 12. Βέβαια. Πόσες λίρες έπαιρνες τη μέρα. Έπαιρνα 2 λίρες και 3 μετζίτια. Το χείρ. Πήγαινε να δεις το όνομα του κυρίου. Το όνομά σας δεν μου είπατε. Λέγομαι Γέρο Χατζής. Πήγαινε να. Πασά μου, ισχύουν αυτά που μας είπε. Περάστε πάνω να πληρωθείτε. Περάστε. Να σας κεράσουμε και ένα λουκούμι. Βέβαια. Πάρτε εδώ πέρα τα χρωστούμενα. Και που είσαι τα χείρ. Μάλιστα πασά μου. Βγάλε και 2 λίρες στο γεροχατζή για ριγάλο. Σας ευχαριστώ πολύ πασά μου. Πάρτε και ένα χαλβά. Δεν θέλω πασά μου. Θέλω εγώ το χαλβά, φέρ' το μου κάτω. Γεια σου πασά μου. Στο καλό. Τι φωνάρεις βρε. Από κάτω. Έλα εδώ ρε γέρο. Τι είναι. Δεν μου λες, είδανε τίποτα χαρτιά. Όχι. Τίποτα. Πάω εκεί πέρα. Τους είπα τι δουλειά έκανα. Πόσα μου χρώστα και το όνομά μου. Και σε πληρώσαν. Ναι. Και μου έδωσε και 2 λίρες ρεγάλο. Άντε τράβα και εσύ να πληρωθείς. Πού να πάω εγώ ρε γέρο. Ντρέπομαι να ανέβω πάνω, δεν βλέπεις πως είμαι. Ούτε παπούτσια έχω, ξυπόλυτος είμαι. Δεν μου λες, δεν μου δίνεις κανένα 2 λίρες να πω να πάρω παπούτσια και όταν πάω να πληρωθώ να στα φέρω. Θα μου τα φέρεις μετά. Άμα δεν στα φέρω μη μου ξαναδώσεις. Πάρτα παιδί μου. Πάρτα. Κοίτα ρε, κατακίτρινες. Πότε να έρθω να τα πάρω. Να έρθω Δευτέρα. Άπαπα Δευτέρα. Τρίτη. Τρίτη κλειστά. Τετάρτη. Τετάρτη δεν μπορώ. Πέμπτη. Πέμπτη κάτι θα μου τύχει. Παρασκευή. Παρασκευή θα είμαι άρρωστος. Σάββατο. Σάββατο έχω παραστάσεις. Κυριακή. Και Κυριακή. Πότε να έρθω. Διάνεξα μια μέρα από αυτές που δεν είπαμε και ένα. Στο καλό. Γεια σου γέρο. Στο Ζάπιο μια μέρα περίπατουσα, σ'
ξύπνησαν μια νέα σαν το μάγισσα. Ευάδιζε με χάρη εν μέσω κόσμου και νόμισα πως ήταν ο άγγελος μου. Ουι, μαμά μου, ήρθα να πληρωθώ για τα χρέη που μου είχε ο γέρος Αρκαζής. Τι κάνει απόξω γουίκουι μου, ρε. Για να δω. Πι. Τι του το δω, ρε. Κύριος. Ρε. Κύριε. Τι διάλογο, μωρέ. Ρε. Τι είναι αυτό, μωρέ. Για να πάρω ένα κεραμίδι. Ρε. Σας παρακαλώ, μη πετάτε χαλικάκια. Τι χαλικάκια. Άμα τι χαλικάκια λέει. Μανούρα μου. Εφοβήθηκε ο βλάκας. Πι. Ούξο, ρε. Ούξο. Καλέ για σκύλο με περνάτε. Γιατί κουτάβιεσαι. Άνθρωπος είμαι, βρε. Σώπα. Βεβαίως. Κατεβάτε κάτω. Δεν θα με δαγκώσει. Δεν δαγκώνω. Για να κατέβω. Τι κάνετε, κύριε, πώς είστε καιρός δυνατός, η μαμά, ο μπαμπάς, ο παππούς, η γιαγιά. Καλέ, αυτό είναι μύτη. Μη την φτιούνι. Αυτό είναι το 48ο χιλιόμετρο Αθηνών Λαμίας. Πού πας, ρε. Πάω να πληρωθώ στον Μπασά. Γιατί. Μου χρώσταγε ο γέρος Αρκαζής και πάω να με ξεχρεώσουν. Άντε, τράπα. Γιατί δεν μου λες. Τι είναι. Κοιτάνε χαρτιά. Όχι, δεν ξέρω. Για πήγαινε και έλα να μου πεις. Πάω στον Μπασά να πληρωθώ. Τράπα. Πάω στον Μπασά να πληρωθώ. Τράπα. Πάω στον Μπασά να πληρωθώ. Τράβα. Πάω στον Μπασά να πληρωθώ. Τράπα, μωρέ. Όλο πας και όλο δοχάμου είσαι. Ρε, τι γίνεται, όλοι σήμερα να πληρωθούν έρχονται. Μπασά μου, εγώ, πολλιά και φέρ. Πήγαινε να δεις ποιος χτυπάει την πόρτα. Πάει. Εφοβήθηκε ο βλάκας. Πολλιά Πασά, πονάνε κάτω από ένα σεϊτάνι. Σεϊτάνι, για να κατέβουν εδώ. Όλαχ. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Τι ζητάτε. Ήρθα να πληρωθώ διότι ο πατέρας σας μου χρώσταγε κάτι μεροκάματα. Πού δουλεύατε. Δούλευα στα χωράφια. Και ποιο είναι το όνομά σας. Το όνομά μου είναι Μπέμπης Μορφωνιός. Της μάνας το καμάρι, όλες οι νιές τρελαίνονται, πια θα με πρωτοπάρει. Πόσο καιρό δουλεύατε και σας χρώσταγε ο πατέρας μου. Μου χρωστάει 3 μεροκάματα. 3 μεροκάματα. Πόσο παίρνατε την κάθε ημέρα. Παίρνα 2 λίρες. Πήγαινε το χέρι να δεις τα χαρτιά, εάν ισχύουν αυτά που μας λέει. Μάλιστα, Πασά. Πασά μου ισχύουν. Πολύ ωραία. Περάστε πάνω να σας δώσουμε τα λεφτά. Ωραία. Πάμε. Πάει. Πώς κάνετε έτσι στρατιώτες. Άνθρωπος είναι. Περάστε εδώ, κύριε. Πάρτε και 2 λίρες ρεγάλο για την καθυστέρηση. Σας ευχαριστώ πολύ, Πασά μου. Ωραία. Πληρώθηκα. Έλα εδώ, ρε. Τι έγινε. Πληρώθηκα. Πληρώθηκες. Βέβαια. Κοιτάνε χαρτιά. Όχι, ό,τι σου είπα. Και. Μου δώσε τα λεφτά και μου έδωσε και 2 λίρες ρεγάλο. Δεν είναι ρεγάλο αυτές. Αλλά, Δεν σου είπε. όχι. Αυτές είναι για εμένα εδώ πέρα που είμαι διόδια. Διόδια. Βέβαια, για το πήγαινε αλλά πρέπει να πληρώσει.
Να πληρώσω. Ναι, και επειδή σας χρώσταγε, τα έδωσε να μου τα δώσει κατευθείαν. Α, πολύ ωραία. Πάρτε τα εδώ πέρα. Ευχαριστώ πολύ. Στον καλό. Μπράβο. Ωραία μανούλα. Ρε τι έχει γίνει σήμερα. Μου φαίνεται θα πάω κι εγώ να πληρώσω. Για να πάω τώρα μέσα. Σηκώσα πάνω Δημήτρο κι άλλαξε. Άντε και βάλε τα καλά σου Δημητρούλα μου. Άι και βαλάκο σαν Θεό και να το διακούν μαύρο αμόσταυρο. Έλα να πάμε Δημήτρη απάνω στα βουνά. Άιντε ψηλά στα βιλαέτια Δημητρούλα μου. Ρε καλώς το Μπάρμπα. Άι τι γίνεις κρυό. Καλά με Μπάρμπα. Τι γίνεται? Άι ήρθα εδώ πέρα γιατί άκουσαν τον Τελάλ τέτοιον του σκουφουλόι. Ναι. Να λέει ότι όποιος πάει στον πατσά και του πει Θεός χωρές του πατέρας, θα του δω να μας δώσει λεφτά. Θα μας δώσει λεφτά Μπάρμπα. Α, Και δεν πάμε. για να κντάρε, για να κντά. Ωραία, πάρε στυλιάρι θα κάνω. Πόη είσαστε ρε. Ο Αλάχ, τι σημαίνει απ' έξω? Στρακτιωτικό αμάξι τρακάρισε. Δεν βαίνει αγάπη, για πέκεφε. Πήγαινε να δεις ποιος χτυπάει έτσι την πόρτα. Και ανέβασε τον γρήγορα να τον πάμε στη φυλακή. Παχαχαχαχα. Βάει. Μπάρμπα, Μα, κάτσα να βάλουμε και λίγη ρουφιανιά, αλλιώς δεν πέφτει το κάστο. Αυτός είναι Μπάρμπα που με βαράει και ξεχνάω τα γράμματα. Και λέει Μπάρμπα από εδώ και αριστερά. Δεν μπορώ να το πω. τι λέει καριό, Είναι μεγάλη τροπή ρε Μπάρμπα. τι λέει μαξόνο. Λέει Μπάρμπα ότι ο πατέρας πέθανε αξούριστος. Ωι Μανουέλα μου, θα του πάρει ο διάολος. Για λαδόρι κέρατα, όταν ευλάχω, για λαδόρι να, άισα πέρα λούδι. Πώς είπες νερβαίνακα, για να κατέβω κάτω εγώ. Τι συμβαίνει κύριε, κυρία και λιβάνια κέρατα. Κάτσε ρε Μπάρμπα, πασάς είναι. Τι θέλετε εδώ. Άι Θεός χωρές του πατέρας, δώ μου λεφτά. Πώς είπατε. Θεός χωρές του πατέρας, μη σου πάρει ο διάλος του πατέρα, δώ μου λεφτά. Σκοφή από εδώ πέρα. Ακούς εκεί. Θεός χωρές του πατέρας, δώ μου λεφτά. Δεν υποφέρεσαι, σήκω και φύγει αμέσως γρήγορα, για να δω κερατά. Ρε Μπάρμπα, το μπασά. Άι του κερατά τι θα μου κάνουν, που είστε στρατιώτες. Φέρτε γρήγορα το κανόν να τους εκτελέσουμε. Φεύγα Μπάρμπα. Ωραία που είναι το πρωί, που τα πουλιά λαγιάζουν. Χαρά ας εκείνες τις καρδιές, αχ που δεν αναστενάζουν. Χαρά ας εκείνες τις
λαραλαρέλο, αμάν αμάν. Να σου πάρω διάλος σκυλέ πενταρούθουνε. Γιατί με βρίζεις ρε Νιόνιο? Μου χάλασες την κατσονέτα. Τι κάνεις ρε Νιόνιο, πώς και από εδώ? Καρακιώσο, πέρναγα από εδώ πέρα μια βόλτα. Να δω τι γίνεται στο σαράι. Νιόνιο, θες να βγάλουμε λεφτά? Πακοτσέτουλες και όβουλα δεν θέλω. Άκου Νιόνιο, εδώ πέρα ο Πασάς έβγαλε διαταγή ότι όποιος του χρωστάει ο γεροσαρκαζής, ο πατέρας του ο οποίος πέθανε και δεν έχει πάρει τα χρωστούμενα, να πάει να τα πάρει. Ο Καρακιώσο, και τι θα κάνουμε εμείς εδώ πέρα δουλειά? Άκου Νιόνιο, θα πάμε, θα πούμε ότι δουλεύαμε, θα του πούμε πολλά λεφτά και θα πληρωθούμε. Ο Καρακιώσο, βλέπω να τρώμε παπαλίες. Νιόνιο, ούτε χαρτιά βλέπουν ούτε τίποτα. Άκου, θα βγάλουμε λεφτά. Ο Καρακιώσο, και άμα μας ρωτήσει από τι απόθανε, τι θα πούμε? Θα πούμε... Τι να πούμε? Θα πούμε... Από καρδιά. Όχι. Από κεφαλικό. Από καρδιά. Από κεφαλικό. Από καρδιά. Από κεφαλικό. Από καρδιά. Από κεφαλικό. Κάτσε, περίμενε. Άμα σε ρωτήσει εσένα, θα πεις από καρδιά. Άμα με ρωτήσει εμένα, θα πω επικεφαλικό. Εντάξει. Παπαλίες θα φάμε. Και τι δουλειά κάναμε Καρακιώσο? Θα πούμε ότι δουλεύαμε στα χωράφια. Όχι. Θα πούμε για να έχουμε καλή πέραση, να το χάψει ο Πασάς, θα πεις ότι ήσουν ένα σκύλος. Και ότι πήγαινες και γάφιζες, σε είχαν δεμένο στο κορδονέτο και κάθε Σαββατοκύριακο έβγαλες τους σκύλους βόλτα. Να χάθεις από εδώ πέρα ρε Νιόνιο. Πάω να κάνω το σκύλο. Λοιπόν, άντε πάμε να τράβα να χτυπήσει την πόρτα. Καρακιώσο, θα φάμε παπαλίες. Άκου ρε που σου λέω. Θα φάμε παπαλίες. Άκου ρε που σου λέω. Να χτυπήσω. Χτύπα. Καρακιώσο, να χτυπήσω. Χτύπα ρε. Ο Καρακιώσο, δεν μπορώ να χτυπήσω. Πέρα από εδώ ρε. Αγαλιότερα. Θα με αφήσεις να χτυπήσω. Άντε τράβα. Αγαλιότερα. Νιόνιο. Αγαλιότερα. Τι αγαλιότερα ρε Νιόνιο. Σε 7 μήνες θα πάω να χτυπήσω την πόρτα της όπως το πας. Θα φάμε παπαλίες. Ανοίχτε! Πώς και σκυλέ. Θα φάμε παπαλίες. Δερβέιναγα. Το Γενικό Ταμείο φωνάζει. Πήγαινε να ειδήσεις ποιος χτυπάει την πόρτα. Καρακιώσο, έρχεται ο Βελιντούκας. Άκου τι θα κάνουμε. Για να τον εμπερδέψουμε, θα φωνάζω εγώ τον Πασά. Θέλω να φωνάσει και εσύ ταυτόχρονα τον Πασά. Θέλουμε να σηκωθεί να φύγει. Δες και Καρακιώσο. Πότε πάει ωραία. Τον Πασά θέλουμε, τον Πασά θέλουμε. Πότε πάει ωραία. Καρακιώσο, ήρεμος ήτανε και δεν μας βάρεσε. Νιόνιο δεν ήταν ήρεμος. Αλλά Ή τον βρήκαμε κουρασμένο, ή τον φυλάει για αργότερα. για να περάσουμε εδώ. Καλώς τους κυρίους. Τι θα θέλατε? Μιλήστε. Μιλά Καρακιώσο, μιλά εσύ. Να μιλήσει ο δεύτερος. Μίλα Νιόνιο. Όχι και Καρακιώσο. Να μιλήσει ο πρώτος. Μίλα Νιόνιο. Να μιλήσει ο δεύτερος. Μίλα Νιόνιο. Να μιλήσει ο πρώτος. Καλά μιλάω εγώ. Τι ήρθατε εδώ πέρα να κάνετε? Πασά μου, εμείς εδώ πέρα δουλεύαμε στον πατέρα σου και μας χρώσταγε και ήρθαμε να πληρωθούμε. Ναι σκέφτεσαι Ραφέτη, σορχλοπετσόρε. Τι δουλειά έκανες ο πρώτος? Καρακιώσο. Τι δουλειά να του πω? Στα χωράφια, γιατί θα του πεις. Δούλευα στα χωράφια. Στα χωράφια. Ναι σκέφτεσαι. Και πόσα μηνιάτικα ημερομίσθια τέλος πάντων σας χρωστάει ο πατέρας μου? Καρακιώσο. Πες του πολλά Νιόνιο να πάρουμε τέτοια. Μου χρώσταγε 2 ημέρες. Πόρε ξεφτύλα. Τα πιάσαμε τα λεφτά μας. Τι 2 μέρες.
Πρέπει πολλά λεφτά να βγάλουμε τα σπασμένα. Και πόσα λεφτά παίρνατε την κάθε ημέρα? Έπαιρνα 200 λίρες. Όσκε! 150. Όσκε! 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 Σε λόγω του χρωστάμε κιόλα, Φρενιόνιο. Έπαιρνα 2 λιρόπουλα. Τώρα. Όλο αυτό για 4 λίρες το κάνει, Φρενιόνιο. Δεν μου λες εσύ ο δεύτερος παίρνω από εδώ τώρα, δεν προφέρω τα λεφτά. Τι δουλειά έκανες εσύ στον πατέρα μου? Εγώ, πασά μου, ήμουνα γενικός αξιωματικός. Ονάχ. Ένας αξιωματικός και καταντήσατε έτσι. Ναι, πασά μου, με φάγανε τα κυκλώματα. Δεν μου λες πόσο καιρό δούλευες στον πατέρα σου? Στον πατέρα μου. Στον πατέρα σου, πολυχρονημένο μου πατσά, δούλευα 300 χρόνια. Όσκε παπαλίες θα φάμε. 300 χρόνια. Βεβαίως. Και πόσο χρονών είστε? Μπαίνω στα 25 και είμαι 72. Πώς γίνεται αυτό? Γίνεται. Και πόσες λίρες παίρνατε τη μέρα? Καραγκιόζο, κανόνισε να φάμε παπαλίες. Λίγα λεφτά. Έπαιρνα Όσκε! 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 6 όσκε! 50 όσκε! 2 όσκε! 8 όσκε! 2 όσκε! Μη κάτσε ρε Νιόνιο. Σε λίγο θα του χρωστάω κιόλας. Πας καλά. Ο Καράκιος θα φάμε παπαλίες. Πόσες λίρες έπαιρνες την ημέρα? Έπαιρνα, πασά μου, 3.000 λίρες. Τον άτιμο το σκυλιό, τον πενταρούθμο, τον ποτρόκο. Πολύ ωραία. Και πώς λέγεσαι ο πρώτος? Καραγκιόζης Καραγκιόζόπουλος, να ζήσω, ευχαριστώ, δεν κάνει τίποτα. Παρχόν. Ο δεύτερος? Ονομάζομαι Διονύσος Φρίκο Τσαγαθούπο Τσιαγγέλου που είμαι από το Τσιάντε και έχουμε το σκύλο και το στάσου ρε Νιόνιο. Σε λίγο θα μας πεις και το γενεολογικό σας δέντρο. Πολύ ωραία. Το χειρ? Μάλιστα πασάμε. Για δες αν υπάρχουν τα ονόματα του Καραγκιόζη Καραγκιόζοπουλου και του Διονύσιου Φρίκου. Δεν ακούω θεματογονία. Δεν μου λες ρε Νιόνιο, Όλα Καραγκιόζο. άμα πάρουμε τα λεφτά τι θα τα κάνεις? Θα πάω σε μια πυραρία, θα πάρω κότρα μπύρα, κότρα μουρταδέλα. Ώστε έτσι, Περάστε πάνω. Περάστε να σας πληρώσουμε. Ελάτε. Τώρα θα δείτε παλιάνθρωποι. Καραγκιόζο, πάμε να πάρουμε τα λεφτά. Πάμε Νιόνιο, τρέχα. Τρέχα Νιόνιο, εγώ θα τα πάρω πρώτος. Που είσαι Μοχάμετ, Μεμέτη και Χασάν. Πιάστε αυτούς τους δύο και πηγαίνετε τους γρήγορα στο πιο βαθύ μπουντρούμι. Ο Καραγκιόζο είχανε χαρτιά δε παδούλια. Πού θέμα το γονιό του. Πασά μου, Τι σημαίνει? να σου μιλήσω. Θέλω να σου δω αυτοπροσώπως. Τι σημαίνει? Πασά μου, περάστε εδώ πέρα να σας πω. Τι σημαίνει? Ήρθες να εξαπατήσεις το σεράι. Να βγάλεις λεφτά εις βάρος της μνήμης του πατέρα μου. Θα σε σκοτώσω. Πασά μου, δεν με πιστεύεις. Δούλευα και εγώ και ο Νιόνιος. Αλλά είμαστε οι πιο τίμοι. Είμαστε από τους πιο τίμιους που έχουν δουλέψει ποτέ στο σαράι. Και έτσι ο πατέρας σου μας έσβησε τα ονόματα. Μα δεν είναι καν σβησμένα. Είναι. Όπου δεις όπου έχει πολύ μελάνι, εκεί πέρα είμαστε σβησμένοι επειδή το πάτησα από πάνω. Πασά μου, πίστεψέ μας. Δεν πιστεύω τίποτα. Τώρα τι κάνεις? Θες να σου αποδείξω ότι μπορώ να σε κάνω να ακούσεις τη φωνή του μπαμπά σου? Να σου πει ο ίδιος ότι μας χρωστάει να μας πληρώσεις. Πώς είπες? Να σε κάνω να ακούσεις τη φωνή του πατέρα σου. Μπορείς να με κάνεις να ακούσω τη φωνή του μπαμπά μου? Βέβαια. Πώς μπορείς? Πασά μου,
Εγώ έχω ένα χάρισμα το οποίο δεν θέλω να το λέω από εδώ και από εκεί. Είμαι προφήτης, ολόχ. Βέβαια, μπορώ να σε κάνω να ακούσει τη φωνή του πατέρα σου. Αλλά θέλω να μου βγάλεις και τον Νιόνιο εδώ πέρα γιατί είναι ο βοηθός μου, κατάλαβες. Και έλα σε 10 λεπτά εδώ στο άγαλμα να ακούσεις τη φωνή του μπαμπά σου. Πολύ ωραία. Πολύ ωραία. Πρόσεχε όμως. Μην τολμήσετε να φύγετε. Θα σας σκοτώσω, είναι παντού στρατιώτες. Πασά μου, εγώ με ήθελα να φύγω, θα είχα φύγει τώρα. Πολύ ωραία. Βγάλτε τον Διονύσιο από τη φυλακή. Δεν ακούτε, Κοσμέ. Καραγκιόζο. Θα μας σκοτώσουν, αδερφέ μου. Άκου, Νιόνιο, τι σκέφτηκα. Άκου. Είπα στον Πασά ότι θα τον κάνω να ακούσει τη φωνή του μπαμπά του. Τι λες, Καραγκιόζο? Άκου, Νιόνιο, άκου. Λοιπόν, θα μπει σε αυτό εδώ πέρα τον... Με τον Τρούπιο. Ποιο Τρούπιο? Με τον Γεροζαρκάς. Ναι. Θα κάνεις τη φωνή του πατέρα. Θα σου δώσω εγώ ένα χαρτί που θα λέει τα λόγια και θα μπεις εσύ εδώ πέρα και θα σου λέω και λέγε και θα διαβάσεις το χαρτί. Να κάνεις τη φωνή του πατέρα, το αλλιώς θα μας σκοτώσει, Νιόνιο. Περίμενε. Για τι θέμα το γονιό, τον μπακαλόχαρτο έβγαλα. Πάρ' το, Νιόνιο, πρόσεχε. Από αυτή τη μεριά θα το διαβάσεις. Όχι από την άλλη, είναι τα βερσέδια από τον μπακάλι. Άιντε, έμπα. Ο Καραγκιόζο, σκιάζομαι. Έμπα, αλλιώς θα μας σκοτώσουνε. Ο Καραγκιόζο. Μπήκες. Ο Καραγκιόζο, κάτι κοκάλες που είναι εδώ πέρα. Μην τα πειράζεις, ρε. Κάθισες. Ναι, Καραγκιόζο. Λοιπόν, το κάνουμε μια πρόβα, ναι. Μεγάλε μου προφήτα, μεγάλε μου κοπρίτα, που γαλανάει τα μάτια σου και κολοβεί ουρά σου και λέγε. Παιδίο μου. Τι παιδίο μου, ρε. Μη μιλάς ακίνθυνα. Το μου εκατάλαβες Παρούφ. Όχι ζακίνθυνα, ρε. Θα μας σκοτώσει ο Πασάς. Τον Καραγκιόζο να τον εμπιστεύεις για προφήτα. Νιώνει έρχεται ο Πασάς. Από αυτή τη μεριά, πρόσεχε και από την άλλη. Έσκε. Ναι, Γεροσαρκαλή μαδούλα μου. Δεν με πιστεύει ο γιος σου. Τι κάνει εκεί πέρα? Δεν με πιστεύει ότι δούλευα, πες του το κι εσύ. Καραγκιόζοπουλε, τι είναι Πασά? Τι κάνεις εκεί πέρα? Μιλώ με τον πατέρα σου. Ώστε λες αλήθεια. Θες να μιλήσεις? Θέλω. Κάτσε να επικαλυστώ το πνεύμα του. Μεγάλε μου προφήτα, μεγάλε μου κοπρίτα, που γαλανάει τα μάτια σου και κολοβεί ουρά σου. Και λέγε. Λέγε. Παιδίο μου, το μου εκατάλαβες. Μη μιλάς ακίνθυνα, ρε. Άιντε. Λέγε, ρε. Λέγε, γιατί αν δεν πεις εσύ θα μας πει ο παπάς με τον διακοσταυτή. Τον Καραγκιόζο να τον εμπιστεύεις για κοπρίτη. Δώσ' του πολλά όβολα κι άσε και το Νιόνιο να φύγουνε. Προφήτα μου να σε αγκαλιάσω. Κάτσε μου, ρε, έχεις πάει και σαρδέλες και βρωμάς. Προφήτα μου, με έκανες να ακούσω τη φωνή του μπαμπά μου. Μα μία απορία έχω μόνο. Γιατί μίλαγες ακίνθυνα? Η γραμμή του κάτω κόσμου συνδέεται μέσω Ζακίνθου και έχει μια, πώς να σου το πω, μπερδεύονται τα καλώδια και έχει μια ζακινθινή προφορά. Πολύ ωραία. Πέρασε μέσα να σε δείσω στα χρυσά. Όχι στα μαλαματένια θέλω. Πέρασε μέσα, προφήτη μου. Ό,τι θες εσένα θα το κάνω. Φόρεσε εδώ πέρα αυτά τα ρούχα. Όχι,
Δεν θέλω εγώ τέτοια. Α, δω με αυτό εδώ πέρα να φορέσω το καπέλο. Πάρ' το. Διέταξε το Βελιγέκα να έρθει αμέσως κάτω. Βελί, πολλά πέκεφελ. Πήγαινε κάτω, σε ζητάει ο προφήτης. Για έλα εδώ, για έλα, κομμάν. Πάντω ρε, βάει. Πάω προσκυνώ μεγάλο προφήτα. Σηκώ πάνω ρε. Πάρε με, σήκωσέ με αγκαλιά. Σιγά. Πολλά, Πάρε με, σιγά ρε. Ακούσε εκεί πέρα. Σιγά, πονάει η μέση μου. Σιγά. Ποιο σιγά ρε. Εκεί. πω, βάει. Μην κουνιέσαι ρε. Πολλά. Πήγαινε με μέσα γρήγορα στην κουζίνα. Θα διατάξεις 2 στρατιώτες. Ο ένας να μου ανοίγει το στόμα και ο άλλος να μου χαϊδεύει την κοιλιά. Να τρώω εγώ και να χωνεύω εύκολα. Πω, βάει. Μέσα και γρήγορα. Πω, βάει, ωραία. Προχώρα, άιτε. Βάει. Και πού είσαι? Πήγαινε εσύ έξω και όταν δεις όποιον δεις να βγαίνει έξω από το μνήμα θα τον πάρεις και θα τον φέρεις γρήγορα σε μένα. Και δεν θα πεις τίποτα, εντάξει? Πολλά πόδια τα γεσιφέντα. Άιντε ρε. Ω, καραγιώσω να ευγώ. Βάει. Καραγιώσω να ευγώ. Πότε βάει, πως θα σε εκεί ωραία. Με πιάσω με λιτρούκας. Πολλά τώρα. Βάει. Πογιά, υφέ. Που κάτω να είναι. Για να αλλάξω τη φωνή μου. Πέρασε εδώ πέρα γρήγορα. Και μη σηκώσεις το κεφάλι τίποτα. Μα δεν έκανα τσιποτσί. Προχώρα. Ακούς εκεί. Να κοιμάσαι μέσα στους τάφους και στα νεκροταφεία. Πάει ο αλήτη. Πάει ο πρεζόδι. Ντροπή σου. Σήκω γρήγορα πάνω. Καραγιώσω να σε φιλήσω, αδερφούλη μου. Σιγάρε κι εσύ με τα φιλιά όλη την ώρα σήμερα τι πάθατε? Καραγιώσω, πώς έκαναν έτσι? Είδες νιόνιο μου πάει. Λοιπόν, πάρε αυτά εδώ πέρα τα λεφτά και τράβα φύγε, χάσου νιόνιο γλιτώσαμε. Σε ευχαριστώ, αδερφούλη μου, Καραγιώσω. Ρε τι κάνω, μέχρι και προφήτης έγινα. Βρε. Τι είναι ρε? Καραγιώση, ή μου δίνεις 100 λίρες σκαστές ή πάω και λέω στον Πασά τι ατιμία έκανες με τον Νιόνιο. Τέτοιος φίλος είσαι ρε? Δώμα 100 λίρες. Δεν έχω ρε Χατζατζάρη. Πώς δεν έχεις βρε? Ολόκληρο προφήτη σε ντύσανε. Μες στο Σαράι λύνεις και λένεις. Δώμα 100. Να σου δώσω 50. 100. 60. 100. 80. 100. 99. 100 λίρες σκαστές. Χατζατζάρη. Τι? Άντε φύγε από εδώ πέρα. Θα μου πεις εμένα. Για να πάω γρήγορα να δω. Ωρε μανούλα μου. Κοπρίτη. Έλα εδώ ρε. Τρέχα γρήγορα εδώ πέρα. Τι είναι πατερά? Έλα εδώ πέρα. Πάρε αυτό γρήγορα το χαρτί και μπες μέσα. Μες στο μνήμα. Μπαμπάκο, δεν μπαίνω εγώ εκεί μέσα ρε. Αν με φάει ο βουρκολάκας. Ρε πες που σου λέω, αλλιώς θα με σκοτώσουνε. Πως είπες, Χαντζεβάτη? Τώρα θα δεις. Προφήτα μου, τι συμβαίνει πατσά μου? Θέλω να ακούσω για μία τελευταία φορά τη φωνή του μπαμπά μου. Δεν γίνεται. Γιατί? Διότι Πασά το τηλεφωνητήριο του κάτω κόσμου εχάλασε και φωνάξανε το ρεπέφτη να πάει να το φτιάξει. Μη με κοροϊδεύεις εμένα. Να μιλήσω γρήγορα με τη φωνή του μπαμπά μου. Μεγάλε μου προφήτα, μεγάλε μου κοπρίτα, που γαλανάει τα μάτια σου και κολοβεί ουρά σου και λέγε. Τι να πω εγώ τώρα ρε? Ωραία και δεν βλέπω. Λέγε ρε. Ωραία σκάσα.
Για να βγω από εδώ μέσα, μανούλα μου. Ωραία, μάνα μου. Τι κάνει αυτός ο μικρός από εκεί πέρα? Μπαρμπαπατσά, με βάλω ο πατέρας μου να σου πω, να διαβάσω κάτι πράγματα, να κάνω τον πατέρα σου για να γλιτώσει τον πατέρα μου. Σήκω επάνω, Καραγκιόζοπουλε. Μανούλα μου, το παλιό παιδό με πρόδωσε. Τι μου λέει ο μικρός? Πασά μου, αν ήξερε ο μικρός για ποιον τα κάνω όλα αυτά, δεν θα με πρόδιδε. Δεν σε σκοτώνω, βρε. Δεν σε σκοτώνω. Διότι είσαι ένας οικογενειάρχης και μου έδωσες ένα μάθημα. Πάρε λοιπόν την οικογένειά σου και ελάτε στο Σεράι να τρώτε και να πίνετε καθημερινά. Σε ευχαριστώ πολύ, πατσά. Ωρε μάνα μου! Δεν μου λέει ρε. Τι, έχεις κανένα λεφτό να μου δώσει? Βέβαιως, πάρε εδώ πέρα. Ωρε μάνα μου. Και να σου γίνει μάθημα να μην κοροϊδεύεις τους υπόλοιπους ανθρώπους και να μην είσαι απατεώνας. Διότι μόνο σε κακό θα σου βγει. Άιντε λοιπόν. Ωρε πατέρα μου, γλίτωσες μανούλα μου. Άρα, αν δεν ήσουν εσύ, δεν θα γινόταν τίποτα. Τώρα μπαμπάκο μου. Τώρα, να ευχαριστήσουμε και με τους κυρίους, τις κυρίες και τους μικρούς μας φίλους και να τους αναγγείλουμε ότι η παραστασούλα μας έλαβε τέλος. Φίλοι μου αγαπημένοι, από τον Καραγκιόζη Καραγκιόζοπουλο και τον αιώνιο Ξυπόλυτο, γεια σας! Γεια σας! Αβάντι μαέστρο ένα καλαματιανό να χορέψουμε. Ωραία, πάντα μου. Όπα!